Ο ψηφιακός κόσμος είναι πλέον αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής των παιδιών μας. Τα smartphones, τα tablets και οι υπολογιστές είναι οι παιδικές χαρές, οι τάξεις και τα κοινωνικά τους κέντρα. Ενώ αυτή η ψηφιακή επανάσταση προσφέρει απίστευτες ευκαιρίες, παρουσιάζει επίσης νέες προκλήσεις για τους γονείς. Ο online κόσμος, όπως και ο φυσικός κόσμος, δεν είναι χωρίς κινδύνους. Καθώς τα παιδιά εξερευνούν το αχανές ψηφιακό τοπίο, μπορεί να συναντήσουν ακατάλληλο περιεχόμενο, διαδικτυακό εκφοβισμό ή ακόμα και online θηρευτές. Η ανωνυμία του διαδικτύου μπορεί να ενθαρρύνει κακόβουλες ενέργειες και να εκθέσει τα παιδιά σε κινδύνους που μπορεί να μην είναι έτοιμα να αντιμετωπίσουν. Οι γονείς, φυσικά, ανησυχούν για αυτούς τους κινδύνους. Το διαδίκτυο έχει γίνει έδαφος αναπαραγωγής για τον διαδικτυακό εκφοβισμό, μια μορφή παρενόχλησης που μπορεί να έχει καταστροφικές επιπτώσεις στην αυτοεκτίμηση και την ψυχική υγεία ενός παιδιού. Online θηρευτές παραμονεύουν σε chat rooms και social media, παριστάνοντας τους συνομιλίκους για να κερδίσουν την εμπιστοσύνη των παιδιών. Η εθιστική φύση των βιντεοπαιχνιδιών και των social media μπορεί να οδηγήσει σε ανθυγιεινό χρόνο μπροστά στην οθόνη, επηρεάζοντας τον ύπνο, το σχολείο και τις κοινωνικές δεξιότητες. Αυτές είναι βάσιμοι προβληματισμοί που κρατούν τους γονείς ξύπνιους τη νύχτα. Πρέπει να αναγνωρίσουμε τους πολύ πραγματικούς κινδύνους που υπάρχουν στον ψηφιακό κόσμο. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι ο φόβος των γονέων πηγάζει από την αγάπη και την επιθυμία να προστατεύσουν τα παιδιά τους. Τα λογισμικά γονικού ελέγχου έχουν αναδειχθεί ως ένα εργαλείο που βοηθά τους γονείς να περιηγηθούν σε αυτούς τους ψηφιακούς κινδύνους. Αυτά τα λογισμικά επιτρέπουν στους γονείς να παρακολουθούν τη διαδικτυακή δραστηριότητα των παιδιών τους, παρέχοντας πληροφορίες για την ψηφιακή τους ζωή. Αυτό περιλαμβάνει την παρακολούθηση του ιστορικού περιήγησης, τη χρήση των social media, ακόμη και την τοποθεσία σε πραγματικό χρόνο. Ενώ κάποιοι υποστηρίζουν ότι αυτό αποτελεί παραβίαση της ιδιωτικότητας, είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι τα παιδιά και οι έφηβοι συχνά δεν έχουν την ωριμότητα και την κρίση για να πλοηγηθούν με ασφάλεια στον online κόσμο. Τα λογισμικά γονικού ελέγχου λειτουργούν ως δίχτυ ασφαλείας, επιτρέποντας τους γονείς να παρεμβαίνουν όταν είναι απαραίτητο και να καθοδηγούν τα παιδιά τους προς μια υπεύθυνη διαδικτυακή συμπεριφορά. Δεν πρόκειται για κατασκοπία των παιδιών μας, αλλά για την παροχή των εργαλείων και της καθοδήγησης που χρειάζονται για να πλοηγηθούν με ασφάλεια και υπευθυνότητα στον ψηφιακό κόσμο. Φανταστείτε έναν γονέα που τοποθετεί μια προστατευτική πόρτα στην κορυφή της σκάλας για να αποτρέψει τον ήπιο του από το να πέσει. Είναι αυτό παραβίαση της ιδιωτικότητας του νηπίου? Ή είναι μια πράξη αγάπης και προστασίας? Η ανοιχτή επικοινωνία και η εμπιστοσύνη είναι πρωταρχικής σημασίας. Εξηγήστε στα παιδιά σας γιατί χρησιμοποιείτε λογισμικό παρακολούθησης και τι ελπίζετε να επιτύχετε. Συμμετέχετε στη θέσπιση ορίων και στην ανάπτυξη υγιεινών ψηφιακών συνηθιών. Θυμηθείτε, ο στόχος είναι να μεγαλώσουμε υπεύθυνους ψηφιακούς πολίτες, όχι να ελέγχουμε κάθε τους κίνηση. Συνεργαζόμενοι, μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να αγκαλιάσουν τις θετικές πτυχές της τεχνολογίας, μειώνοντας παράλληλα τους κινδύνους.